γλέντι μας απόψε. Με την καλή σας συντροφιά, με τα καλά σας λόγια, φάτε και πιείτε φίλοι μου, χαρείτε να χαρούμε. Αγαπητοί συγχωριανοί, φίλες και φίλοι, εκ μέρους του Τοπικού Συμβουλίου και του Πολιτιστικού Μορφωτικού Αθλητικού Συλλόγου «Η Πρόοδος Μεταξά» σας καλωσορίζω. Η συνάντηση των ανθρώπων που έχουν την ίδια αφετηρία, τις ίδιες ρίζες, δεν είναι απλώς μια πολύ καλή ευκαιρία για να ξανασυναντηθούμε με συγγενείς, παλιούς φίλους και γνωστούς, αλλά μας παρέχει και τη δυνατότητα να επανασυνδεθούμε με το παρελθόν του τόπου μας και ό,τι το χαρακτηρίζει. Στη συνάντηση αυτή, και καθώς βλέπουμε ολόγυρά μας πρόσωπα γνωστά με τα οποία μας συνδέουν πάρα πολλά, ξαναζωντανεύουν και οι θύμησες για όποιους και ό,τι χάθηκε, που μπορεί πλέον να έμειναν πίσω, αλλά σε καμιά περίπτωση δεν ξεχάστηκαν, καθώς θα ζουν για πάντα στη δικιά μας μνήμη. Γιατί τελικά αυτό είναι το κίνητρο που μας φέρνει κάθε χρόνο κοντά όλους εμάς εδώ. Η μνήμη. Η μνήμη που τροφοδοτείται από την αγάπη για τον τόπο και τους ανθρώπους του, και από τη διάθεσή μας να μην μας κοπεί ό,τι μας ενώνει, ό,τι μας κάνει να νοσταλγούμε την πατρίδα μας, τον τόπο όπου γεννηθήκαμε και κάναμε όλοι οι περισσότεροι τα πρώτα μας βήματα. Οι συνθήκες και οι απαιτήσεις της ζωής μας, ειδικά τις τελευταίες δεκαετίες, οδήγησαν τους περισσότερους από εμάς σε άλλες περιοχές και σε άλλα μέρη. Κάποια πολύ μακρινά από τη γενέτειρά μας και κάποια πιο κοντινά. Δυστυχώς δεν θα μπορούσε να γίνει διαφορετικά. Ο άνθρωπος είναι αναγκασμένος να επιλέγει τον τόπο της κύριας κατοικίας του ανάλογα με τις ανάγκες του που πρέπει να εξυπηρετήσει. Φυσικά δενόμαστε και αγαπάμε και τον νέο τόπο διαμονής μας. Γινόμαστε κομμάτι του. Αλλά όσο ευχαριστημένοι και είμαστε εκεί, σε καμιά περίπτωση δεν θα φύγει από το νου και την καρδιά μας ο τόπος στον οποίο γεννηθήκαμε και ματώσαμε για πρώτη φορά τα γόνατά μας. Είναι κατά μία έννοια προέκταση της ίδιας μας της μάνας. Όχι μόνο γιατί μπορεί η πραγματική μας μάνα να μένει ακόμα εδώ, αλλά και διότι οι πρώτες εικόνες που έχουμε από τη ζωή μας, που είναι για τον κάθε άνθρωπο δυνατές και ανθεκτικές στον χρόνο, είναι οι εικόνες από τις μέρες που ζήσαμε εδώ σαν παιδιά, σαν έφηβοι και αρκετοί από εμάς σαν μεγάλοι. Ζούμε σε μια εποχή που τα σύνορα έχουν πέσει και οι άνθρωποι πλέον μπορούν πολύ πιο εύκολα και με μεγαλύτερη ελευθερία να αλλάζουν τόπους, χώρες, ακόμα και υπήρους. Παρ' όλα αυτά, δεν υπάρχει σχεδόν κανείς που να μην επιθυμεί να γυρίσει κάποια στιγμή στη γενέτειρά του. Ακόμα και αν αυτή που του προσφέρει μόνο δυσκολίες και προβλήματα. Ο λόγος είναι πολύ απλός και απολύτως ανθρώπινος. Όσα και αν προσφέρει στον τόπο μια περιοχή, όσο ψηλά και αν φτάσει, ποτέ δεν θα βρει τη ζεστασιά, την αγάπη και το πραγματικό ενδιαφέρον με το οποίο τον περιβάλλουν οι δικοί του άνθρωποι. Και σε μια μικρή κοινωνία σαν τη δικιά μας, δικοί μας άνθρωποι δεν είναι μόνο όσοι έχουν δεσμούς αίματος μαζί μας, αλλά όλοι οι χωριανοί. Όλοι όσοι γεννήθηκαν στον ίδιο τόπο με εμάς και όλοι όσοι μοιράζονται την ίδια αγάπη και το ίδιο ενδιαφέρον για αυτόν τον τόπο. Είναι πολύ σημαντικό που κάθε χρόνο βρισκόμαστε πλέον όλοι εδώ, που ξεχυλίζει το χωριό από κόσμο και ζωντάνια, έστω και αν αυτό συμβαίνει μόνο για λίγο. Είναι αρκετό, πιστεύω, για όλους, καθώς μέσα από τη συνάντηση αυτή καταφέρνουμε να πάρουμε δύναμη και κουράγιο και να αποχωρήσουμε με μία μόνο ευχή που τα λέει όλα. Να είμαστε καλά, να ανταμώνουμε. Όπως σας ανέφερα και στην αρχή, εκ μέρους του Πολιτιστικού Μορφωτικού Αθλητικού Συλλόγου «Η Πρόοδος», το είπα γιατί οι οικοδεσπότες σε αυτή την απόψινή βραδιά είναι και οι ίδιοι. Έχουν την ευθύνη της διοργάνωσης. Είναι και αυτοί, ειδικότερα, ο Αθλητικός Σύλλογος, μια ομάδα νέων ανθρώπων που μοχθούν κάθε χρόνο και προσπαθούν να κρατήσουν ζωντανό το χωριό μας με τα παιδιά τα οποία ασχολούνται με τον Αθλητικό Σύλλογο. Είναι πάρα πολύ μεγάλη και αξιέπαινη προσπάθειά τους. Φυσικά είμαστε όλοι μαζί τους κάθε χρόνο, αλλά είμαστε μόνο ηθικά. Οικονομικά δεν είναι κανένας. Και μάλιστα σήμερα σε αυτή τη δύσκολη οικονομική περίοδο που διάγει η χώρα μας. Η περσινή χρονιά λοιπόν, τα παιδιά με πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια προσπάθησαν τόσο πολύ, δηλαδή το ξαναλέω, που οι κόποι τους στέφτηκαν με επιτυχία.
έφτασαν εκεί που πίστευαν από την αρχή ότι θα φτάσουν. Έκοψαν πρώτοι τον ύμα του τερματισμού και ανέβηκαν στη μεγαλύτερη κατηγορία. Τους αξίζει ένα θερμό χειροκρότημα. Μπράβο στα παιδιά. Σκοπός τους λοιπόν απόψε, γι' αυτό και ανέλαβαν τη διοργάνωση της βραδιάς, είναι να μπορέσουν να έχουν λίγα έσοδα για να μπορέσουν να τα καταφέρουν το χρόνο που θα είναι και σε μεγαλύτερη κατηγορία. Γιατί όπως είπα, η ηθική συμπαράσταση δεν αρκεί. Δεν μπορούν να προσφέρουν πάντα από την τσέπη τους. Γι' αυτό λοιπόν απόψε σας καλώ όλους να φάτε όσο το δυνατόν περισσότερα σουβλάκια, αλλά και να πιείτε και περισσότερες μπύρες. Λοιπόν, εξάλλου θα κυκλοφορήσει και η Λαχιοφόρος Αγορά, που έχει πάρα πολλά πλούσια δώρα όπως είπατε. Λοιπόν, βάλτε όλοι το χέρι λίγο στη τσέπη να τους ενισχύσουμε για να μπορούν και το χρόνο να λέμε να είμαστε περήφανοι, γιατί όλοι περήφανοι νιώθουμε όταν λέμε το χωριό μας είναι πρωταθλητής, αλλά από μακριά όλοι. Λοιπόν, να πω και μερικές άλλες ανακοινώσεις. Ευχαριστούμε τον Δήμο Σερβίων για την παραχώρηση που έκανε την ξυλία εδώ για το στέκι που βλέπετε απέναντι και τα παιδιά τα οποία εθελοντικά καθίσανε και φτιάξανε αυτό το έργο, όπως και τα περισσότερα τραπέζια που είναι εδώ πέρα. Και κάτι άλλο, εκεί που είναι ο Ταμείας κυκλοφορούν και κάτι διαφημιστικά περλόκ που είναι από το Σύλλογο. Καλό είναι να έχετε όλοι ένα στα κλειδιά σας. Να πω ότι ευχαριστούμε και το Σύλλογο Μεταξιωτών Κοζάνης, ο οποίος ανταποκρίθηκε στο κάλεσμά μας να έρθει απόψε να μας παρουσιάσει το χορευτικό συγκρότημα και να δούμε τους φθηνούς χορευτές οι οποίοι θα μας παρουσιάσουν ωραία τραγούδια, παραδοσιακά βέβαια τραγούδια. Φυσικά λείπουν πάρα πολύ, αλλά νομίζω ότι θα τα καταφέρουν γιατί είναι πάρα πολύ καλοί χορευτές. Σας ευχαριστώ όλους και σας εύχομαι καλή διασκέδαση. Και κάτι άλλο, να ευχαριστήσω και την ορχήστρα του κυρίου Κώστα Ρέπα με τους συνεργάτες εδώ πέρα και που θα μας προσφέρουν απόψε έτσι με την καλή τους βιρτουόζικη και ξέρω εγώ καλλιτεχνική ικανότητα τα τραγούδια τους ώστε να μπορέσουν να χορέψουν όσο δυνατόν καλύτερα. Λοιπόν, το λόγο έχει ο πρόεδρος για ένα σύντομο χαιρετισμό. Ο λόγος. Αγαπητοί συγχωριανοί, εκ μέρους του τοπικού συμβουλίου σας ευχαριστώ όλους για την παρουσία σας, η οποία είναι εκτιμή για μας. Και σας εύχομαι όλους να περάσουν μια χαρούμενη βραδιά και καλή διασκέδαση. Ευχαριστώ πολύ.